από τους βουλευτές. Αφού έμαθε ιστορίας, μιλήσω για το νομοσχέδιο τώρα. Κατόπι, στην τελειωτέρα κοινωνία, κανένας άλλος, κάποιος άλλος καμωμένος σαν εμένα, βέβαια θα φανεί και ελεύθερα θα κάμει. Οι τρεις αυτοί στίχοι γράφτηκαν από τον Κωνσταντίνο Καβάφη το 1908. Είναι οι τρεις τελευταίοι στίχοι του ποίηματος «Κρυμμένα», ενός από τα σημαντικότερα ανέκδοτα ποίηματα του Αλεξανδρινού ποιητή. Ανήκω στις γενιές που δεν διδάχτηκαν στο σχολείο Καβάφη, γιατί ήταν ομοφιλόφιλος. Το εθνόμετρο της εποχής, το ελληνόμετρο και το ηθικόμετρο δεν επέτρεπε την επαφή της ελληνικής μαθητιώσας νεολαίας με έναν μεγάλο ποιητή που όμως ήταν ανώμαλος. Σήμερα, 100 χρόνια περίπου μετά, ακόμα συζητάμε για αυτή την τελειωτέρα κοινωνία. Την έχουμε φτάσει σε καμία περίπτωση. Ας δεχτούμε όμως πως το σημερινό σύμφωνο, το σημερινό νομοθέτημα, είναι ένα ελάχιστο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Ας είμαι ξεκάθαρη από την αρχή. Όταν μιλάμε για το σύμφωνο συμβίωσης και τη σημασία του στη συγκεκριμένη συγκυρία, δεν μιλάμε πρωτίστως για ερωτική επιλογή. Μιλάμε για άρση μιας αδικίας, για την άρση του αποκλεισμού ενός μέρους του πληθυσμού, της κοινωνίας, μιλάμε για την απόδοση ενός δικαιώματος. Η πιο συνηθισμένη αρχή, έναρξη ενός ομοφοβικού σχολείου, συνήθως είναι το περίφημο «εμένα δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο καθένας στο κρεβάτι του, αυτό είναι ιδιωτικό του θέμα, αλλά μην τυχόν και βλάψει το δημόσιο χώρο, μη φανεί, μη ελεύθερα κάμει», όπως έλεγε ο Καβάφης. Το τι κάνει όμως κάποιος στο δικαστήριο, το πώς τον αντιμετωπίζει το κληρονομικό δίκαιο, η ασφάλεια υγείας και μια σειρά από καθημερινές πρακτικές, είναι θέματα της πολιτείας. Η σεξουαλική επιλογή πρέπει να σταματήσει να αστυνομοκρατείται, να σταματήσει να αποτελεί παράμετρο που γεννά πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Μίλησαν πολλοί για τα δικαιώματα και το θέμα του δικαιώματος των ομόφυλων ζευγαριών. Εγώ όμως θα έρθω σε ένα κρίσιμο θέμα κατευθείαν, σε αυτό της δημοκρατίας. Η δημοκρατία αποτελεί μια συνεχή διαδικασία, ένα συνεχές επίπονο διάβημα που οθεί την κοινωνία να αστοχάζεται και να αναστοχάζεται συνεχώς τον εαυτό της. Που οθεί ένα έθνος να επανοριοθετεί τον εαυτό του και τις αρχές του. Που οθεί ένα κράτος να διευρύνει τα όρια της δημοκρατίας και να ρίχνει φως στις κρυμμένες ομάδες του πληθυσμού, σε αυτές που έχουν καταδικαστεί να είναι στο σκοτάδι. Ένα δημοκρατικό κράτος, μια δημοκρατική κοινωνία, ένα δημοκρατικό έθνος είναι αυτά που έχουν τη δύναμη, επανοριοθετώντας τον εαυτό τους, να λειτουργούν εγκλείοντας, εμπερικλείοντας και όχι αποκλείοντας. Που έχουν το δικαίωμα, έχουν τη διεκδίκηση να θέλουν το σύνολο της κοινωνίας να βρίσκεται στο προσκήνιο της ιστορίας. Είμαστε σε μία δύσκολη φάση της ιστορίας κατά την οποία παίζεται η επιβίωση της ίδιας της κοινωνίας, της ίδιας της χώρας. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές όλες οι δυνάμεις της κοινωνίας πρέπει να είναι σε θέση μάχης, να είναι στο φως της ημέρας, του δημόσιου χώρου. Τα ομόφυλα ζευγάρια, ο ομόφυλος πληθυσμός αποτελούν μέρος αυτής της κοινωνίας. Και μάλιστα θα ήθελα να τονίσω ένα πράγμα. Θεωρούμε ότι αποδίδεται, ή κάποιοι το θεωρούν, ότι αποδίδει η πολιτεία τώρα ή ο Υπουργός Δικαιοσύνης, αποδίδει ένα προνόμιο, ένα χάρισμα στους ομοφυλόφιλους και στα ομόφυλα ζευγάρια. Είναι λάθος, απολύτως λάθος. Το ομοφυλόφιλο κίνημα
είναι ένα κίνημα πολλών δεκαετιών που έχει συναντηθεί με το κίνημα για δημοκρατία, για χειραφέτηση αυτής της κοινωνίας. Δεν είναι κάτι το οποίο εμφανίζεται σήμερα και λόγω κάποιας ευρωπαϊκής δέσμευσης το αποδίδεται ένα προνόμιο. Είναι το δικαίωμα που έχει κατακτήσει με χρόνια αγώνων μέσα στους αγώνες στους οποίους βρεθήκαμε μαζί από άλλους δρόμους. Είναι ένα από τα μέρη, μία από τις πτυχές των αγώνων για τη δημοκρατία σε αυτή τη χώρα. Θυμάμαι πάντα, στα τέλη της δεκαετίας του 70, σε πολύ νεαρή ηλικία τότε, όταν εμείς από άλλη μεριά, το φοιτητικό κίνημα, συναντιόμασταν με το κίνημα που είχαν οι ομοφιλόφιλοι εκείνη την εποχή, κάτι που οδηγούσε και εμάς και νομίζω και το ομοφιλόφιλο κίνημα σε περαιτέρω χειραφέτηση, σε περαιτέρω όσμωση ανάμεσα σε αυτές τις πτυχές των κινημάτων για δημοκρατία. Άρα λοιπόν μη θεωρούμε έναν κόσμο αποκλεισμένο ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται να του αποδίδεται ένα δικαίωμα. Το σύμφωνο συμβίωσης είναι ένα δικαίωμα το οποίο έχει κερδίσει έτσι κι αλλιώς από μόνο του αυτό το κίνημα. Η πολιτεία σήμερα δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να του το αποδίδει επίσημα. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι πολλοί μίλησαν για νέα τάξη πραγμάτων που μιλάει για δικαιωματική κοινωνία, που μιλάει για όλα αυτά. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ένα πράγμα. Η νέα τάξη πραγμάτων βασίζεται στον εθνικισμό, στον αποκλεισμό που οδηγεί στην ιδιώτευση. Ανατροπή της νέας τάξης πραγμάτων είναι όσο το δυνατόν μεγαλύτερες ομάδες του πληθυσμού, οι μετανάστες δεύτερης γενιάς που μπορούν να πάρουν την ηθαγένεια, τα ομόφυλα ζευγάρια που μπορούν να έχουν τα δικαιώματά τους, η φτώχεια που πρέπει να είναι φανερή στο δημόσιο χώρο για τα δικαιώματά της. Όλα αυτά αποτελούν αντίσταση και ανατροπή του ρατσισμού, αντίσταση και ανατροπή στη νέα τάξη πραγμάτων. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε με κανόνες ελληνοπρέπειας, κανόνες εθνοπρέπειας, κανόνες ηθικοπρέπειας που επιβάλλουν κάποιοι και οι οποίοι θεωρούν ότι αυτό τον κανόνα τον κρατάνε μόνο αυτοί στα χέρια τους. Αυτοί οι κανόνες είναι δημοκρατικά οριοθετημένοι και πολλοίς κόσμος, πολλές ομάδες έχουν δικαίωμα να πολεμάνε για αυτούς. Τελειώνοντας, θα ήθελα να πω ότι το σημερινό νομοθέτημα δεν είναι απλώς μια ρυθμιστική κίνηση προς μια ομάδα συμπολιτών μας. Είναι πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα μια ελάχιστη εικόνα του κόσμου για τον οποίο μαχόμαστε. Του κόσμου που επιθυμούμε να οικοδομήσουμε. Μια εικόνα ελευθερίας, ισότητας και αλληλεγγύης. Μια εικόνα δημοκρατίας. Ευχαριστώ.